Οι λύπες μας και οι χαρές μας ας γίνουν τραγουδί. Το απογεύμα σε μια αίθουσα που μακραίνουν οι σκιές, τα ταλαιπωρημένα φύλλα χορεύουν στο αεράκι. Άστρα φτερή, σκόνη στροβιλίζει και θυμίζει δάκρυα εκείνης της μέρας στον κόσμο μου. Οπότε αναπολώ η καρδιά μου τρέμει και μπορώ της αρχής τον ήχο να ακούσω. Δεν μπορείς να παίξεις δυο φορές την ίδια μουσική. Τις 4 εποχές ας γυρίσουμε και πάμε στο τελευταίο κομμάτι. Είχες έτσι σήμερον φράση οι μέρες όπου ήμουν απορροφημένος στο να ζω με τον εαυτό μου που ζει την τωρινή στιγμή. Συνδέονται οι σκέψεις που κληρώνω στην πορεία των 365 ημερών. Πάνε προς τον επόμενο εσένα, ατέλειωτο όνειρο, ασταμάτητο τραγουδί.